Απόσπασμα από το θεατρικό έργο «Ρούπελ» του Δημήτρη Ιωαννόπουλου. Το ρούπελ είναι ένα σύμβολο που αντιπροσωπεύει την εποποιεία που γράφτηκε το 1941 πάνω στα βουνά Μπέλες. Με το άνοιγμα της αυλαίας, στη σκηνή βρίσκεται ο στρατιώτης Λιάκος Καλαμπάτης. Σε λίγο κατεβαίνει τη σκάλα ο Γιαννάκης Βαλόπουλος, στρατιώτης κι αυτός. Από μακριά ακούγεται ένα κακόγουστο φόξ. «Λιάκο, ακόμα δεν τελείωσες?» «Ούτε πρόκειται να τελειώσω πριν από το βράδυ». «Πώς τα κατάφερες έτσι?» «Χτες βλέπεις με το παιχνίδι τα φόρτωσα στον κόκορα». «Θέλεις να σε βοηθήσω?» «Δεν γίνεται, Γιαννάκη μου, ευχαριστώ. Δεν είναι δουλειά που να μοιράζεται». «Και έχασες κάμποσα πάλι». «Με τέτοια γίνια μπορούσα να με χάσω». «Εκείνο που με στεναχώρησε ήταν τα τσιγάρα». «Πάνε και τα 5 πακέτα που σου είχαν στείλει, Και δεν έχω κι εγώ να σου δώσω». «Θα πάρω από την καντίνα. Ελπίζω να μου κάνουν επίστοση. Άλλωστε, μπορεί σήμερα να κερδίσω». «Θα ξαναπαίξεις και σήμερα?» «Αν ξεμπερδέψω με τούτα». «Όχι, λέω για τον Λοχεία. Αυτός φαντάζομαι σε φόρτωσε επίτηδες με τη δουλειά». «Τι τον έπιασε όμως χτες, ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω. Στραβόξυλο δεν είναι?» «Εσένα μάλιστα φαίνεται και να σε συμπαθεί. Τα χαρτιά δεν επιτρέπονται, αλλά συνήθως κάνουν τα στραβά μάτια. Έπειτα δεν παίζατε για πρώτη φορά?» «Ο Γεωργίου είναι παράξενος τύπος. Δεν μπορώ όμως να θυμώσω μαζί του έτσι που μου μίλησε, γιατί κατά βάθος δεν είναι κακός. Ποιος ξέρει τώρα πώς το πήρε το ζήτημα και του κόλλησε να μην μ' αφήσει να παίζω χαρτιά. Εδώ που τα λέμε δεν έχει και πολύ άδικο. Κοντεύει πια να σου γίνει πάθος». Στη σκηνή μπαίνει ο Ματζουράνης, ένας καλοδεμένος ρουμελιώτης με αγαθή φυσιογνωμία. «Λυσάξανε, κακό χρόνο να έχουνε». «Τι έπαθες, Ματζουράνη?» «Τι έπαθα? Δεν ακούς? Τους πήρε ο διάολος τον πατέρα με αυτά τα φράγκικα». «Δεν σ' αφήνουν να παίξεις τη φλογέρα σου?» «Μωρέ, δεν μπορώ να τους ακούω έτσι όπως γαυγίζουνε. Ουά, ουά, ουάξι». «Γι' αυτό κατέβηκες εδώ στο αμπρί?» Γι' αυτό βέβαια, αλλά δεν βαριέσαι. «Λάκκο θα ανοίξω να μπω να μη με φτάνουνε». Μεγάλος εχθρός της τζάζ ο Ματζουράνης. Αυτός την καταλαβαίνει αλλιώς τη μουσική. Είδες τι πάθος που έχει το τραγούδι του. Και η φλογέρα του ακόμα. Σήμερα μας έρχεται και ο καινούριος διοικητής. Ναι, το άκουσα κι εγώ. Ποιος είναι, έμαθες? Γιατί κάνεις έτσι? Θα έρχεται, φαίνεται, η σειρά μας. Λες, δεν φαντάζομαι. Όσο η Αλβανία πάει καλά, οι Βούλγαροι δεν είναι κουτί να μπουν σε περιπέτειες. Αυτό θέλω να το ελπίζω κι εγώ. Αν κάνουν μάλιστα πως βοηθάνε και οι Σέρβοι από πάνω, σε ένα μήνα θα ταξιδεύουμε για τα σπίτια μας, Γιαννάκη. Λες να γίνει τόσο γρήγορα ειρήνη? Γιατί όχι? Μόνο που εμείς δεν θα τη χαρούμε όπως οι άλλοι, δεν θα έχουμε ρίξει ούτε μια του φεκιά. Τόσο το καλύτερο, Λιάκο. Βέβαια δεν λέω. Θα γυρίσουμε όλοι μας γεροί, δεν θα έχει σκοτωθεί κανένας. Και ούτε θα έχουμε σκοτώσει κανέναν. Ναι, και αυτό φυσικά. Αν και να σου πω, τους άλλους δεν θα πρέπει να τους λυπάται κανείς. Ποιος θα τους φταίει αν θα έρθουν να μας χτυπήσουν? Αν μπορούσε κανείς να χτυπήσει μονάχα εκείνους που φταίνε, μπαίνει ο Μπαρδάκος, τύπος καλόκαρδος, εύθυμος και όχι πολύ νέος. «Βρε, ασπάλακες, τι κάνετε εδώ? Δεν θα έρθετε για το συσίτιο?» «Χτύπησε για συσίτιο?» «Και αν δεν χτύπησε, θα χτυπήσει. Εγώ μια φορά πάω να πάρω την καραβάνα μου να είμαι έτοιμος». «Πεινάς?» «Πεινάω, βέβαια. Γερό παλικάρι είμαι. Στον καθαρό αέρα του βουνού βρίσκομαι όλη μέρα. Μπορώ να μην πεινάω?» «Γιατί δεν γράφεις στις κουμπαρούλες σου ότι σου έχει ανοίξει όρεξη να σου στείλουν κανένα πακέτο?» «Με τόσες μάλιστα που έχεις, θα οικονομηθούμε όλοι μας». «Στα κορίτσια μου, αγαπητέ μου, δεν γράφω για τόσο πεζά πράγματα. Βέβαια, στην αισθηματική αλληλογραφία δεν χωράνε σίκα και σταφίδες». Έχει δίκιο ο Μπαρδάκος. «Έτσι είναι, δάσκαλε, και μην κοροϊδεύεις. Χρειάζεται ποίηση για να συγκινήσεις τις γυναίκες. Από μακριά τουλάχιστον. Και καλά, οι ποιητέ δεν έχουν κοιλιά. Μωρέ, απ' όλα έχουν οι ποιητέ, αλλά κάθε πράμα στην ώρα του. Βρε Μπαρδάκο, για πες μου, την αλήθεια όμως. Πόσες έχεις?» «7». «7?» «Ναι, κύριε δάσκαλε, 7. Σου φαίνονται πολλές?» «Και αλληλογραφείς και με τις 7, βρε θηρίο?» «Αμέ, και τις προφταίνεις?» «Σαν πως έχω κι άλλη δουλειά εδώ πάνω. Και πάλι μισή ημέρα δεν ξέρω πώς να την περάσω. Γι' αυτό θα κοιτάξω να τις κάνω 12, να τα φέρνω ίσα ίσα». «Το Θεό του δεν έχει». «Και αυτός δεν φαντάζομαι να στεναχωρηθεί αν θα γίνει γρήγορα ειρήνη. Και μάλιστα χωρίς να αρχίσουμε καν να πολεμάμε. Όλοι θα πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι αν γίνει αυτό, Λιάκο?» «Δεν λέω όχι. Και εμένα δεν θα μου κακοφανεί καθόλου να γυρίσω μια ώρα γρηγορότερα στην Ελένη.
στην κατάσταση μάλιστα που βρίσκεται. Αλήθεια, εσύ περιμένεις και το διάδοχο. Τι διάδοχο, παρακαλώ? Μη μου τον κακοκαρδίζεις τον καλαμπάτι, αφού ξέρεις ότι το θέλει το κορίτσι. Άλλο μυστήριο και τούτο πάλι. Πρώτη φορά βλέπω άνθρωπο να τρέμει μήπως η γυναίκα του δεν κάνει θηλυκό. Γιατί? Άσχημα είναι τα θηλυκά. Μωρέ, καλά είναι, αλλά όχι σε αυτή την ηλικία. Και προπάντων, όχι τα δικά σου. Όχ, ο ήρωας. Γυρίζουν όλοι προς τη σκάλα από όπου κατεβαίνει ο Τζίκος. Ένας τύπος επιφανειακός, με υπερβολικές εκφράσεις και ένα κάποιο στόφο. Το ύφος του είναι θριαμβευτικό. «Τεπελένη!» «Τι, αλήθεια? Πάμε για το τεπελένη!» «Καινούριο ύψωμα πήραμε. Α, σε μια εβδομάδα θα τους έχουμε πετάξει στη θάλασσα τους μακαρονάδες». «Θα τους έχουνε πετάξει δηλαδή». «Αχ, μωρέ, να γίνεται τέτοιο πανηγύρι στην Αλβανία και να μας κρατάνε καρφωμένους εδώ πάνω, χωρίς να κάνουμε τίποτα». «Ναι, μωρέ, Τζίκο. Σαν πως δεν είμαστε Έλληνες κι εμείς. Δεν έχουμε κι εμείς το δικαίωμα να πάρουμε το μερτικό μας από τη δόξα. Μας έχουνε να φυλάμε τα ξεροβούνια, μήπως και τρελαθούν οι Βούλγαροι να χτυπήσουν τα οχυρά μας. Τι να σου κάνω?» «Ποιος σου είπε για την προέλαση?» «Είναι βέβαιο?» «Ο Φανούδης. Είχε τηλεφώνημα από τη διοίκηση. Έρχεται ο καινούριος λοχαγός. Σήμερα?» «Τον περιμένουμε από στιγμή σε στιγμή». Πω, και αν θελήσει να δει τα βιβλία. Γι' αυτό δεν έγινε και συσίτιο ακόμα. Έχεις πολλή δουλειά εσύ?» «Πνίγομαι. Ώστε δεν έχει ντούκου σήμερα?» «Α, δεν πιστεύω». «Μπαρδάκο, πήγαινε να πάρεις τα γράμματά σου». «Ευχαριστώ, κύριε Λοχεία». «Ήρθε ταχυδρομείο?» «Και μη φύγεις αν δεν σου πω». «Αι να χαθείς, γρουσούζι». «Ρε παιδιά, αυτόν τον άνθρωπο 5 μήνες τώρα δεν τον είδα να γελάσει τα χείλη του». «Ποιος ξέρει τι θα έχει κι αυτός?» «Τι θα έχει? Κακία και προστιχιά. Δεν είδες πως σου φέρθηκε χτες? Μόνο που δεν σήκωσε το χέρι του να σε χτυπήσει. Σαν πως να του πάρουμε τα χωράφια του αν παίξουμε καμιά ποκίτσα για να περάσουμε την ώρα μας». «Τι σου γράφουν?» «Καλά, όλοι είναι καλά. Αλλά πρέπει, λέει, να κατέβω οπωσδήποτε. Εγώ υπολογίζω σε 12 μέρες. 11 Μαρτίου. Την άλλη εβδομάδα δηλαδή. Πρέπει λοιπόν να ζητήσω άδεια από τώρα». «Κύριε Λοχεία, η γυναίκα μου την άλλη εβδομάδα...» «Τι λέτε, θα μπορέσω να πάρω άδεια?» «Αν είναι καλόβολος ο καινούριος διοικητής...» «Ποιος είναι, αλήθεια, δεν μάθαμε». «Σαν πως μαθαίνουμε και τίποτα εδώ πάνω. Αφού δεν ξέρουμε πως είναι από μέσα τα οχυρά, που θα μπούμε να πολεμήσουμε». «Αυτό, τέλος πάντων, ίσως να πρέπει να μείνει μυστικό». «Αλλά το ποιος διοικητής θα έρθει?» Αυτό πια δεν είναι μυστικό. Ο ανθιπολογαγός το είπε το όνομά του στο τηλέφωνο, αλλά δεν το άκουσα καλά. Μαυρογέννης, καλογέννης, καλιγέννης. Κάτι τέτοιο, δεν είμαι και βέβαιος. Βρε τις άτιμες. Άντε πάλι, Μπαρδάκο, τα μάζεψες τα γραμματάκια σου. Κοίτα τον. Σαν δεν τρέπεσαι, κοντζάμ άντρας, να χάνεις τις ώρες σου με τέτοιες ανοησίες. Ούτε ο Βαλόπουλος, μωρέ, να ήσουνα. Γιατί, τι είμαι εγώ δηλαδή? Βυζανιάρικο είσαι. Και τέλος πάντων, επιτρέπεται να λιλογραφείς σαν μαθητής του γυμνασίου? Ενώ εσύ? Εγώ δεν έχω καιρό για σαλιαρίσματα. Αχ, όσα δεν φτάνει αλεπού. Με συγχωρείς, αγαπητέ μου, εγώ είμαι άντρας. Και αν ήρθα εδώ, ήρθα για να πολεμήσω και όχι για να γράφω ραβασάκια. Κύριε Δεκανέα, όλοι για τον ίδιο σκοπό νομίζω ότι ήρθαμε. Ή όχι? Δεν ξέρω τι κάνετε εσείς. Εσείς είσαστε ευχαριστημένοι και όπως περνάτε εδώ. Εγώ αρρωσταίνω. Εγώ είμαι σαν το λιοντάρι στο κλουβί. Θα ζητήσω να με στείλουν στην Αλβανία. Αυτό, καθώς ξέρεις, δεν γίνεται δυστυχώς. Αλλά καλού κακού μην το ζητήσεις. Γιατί? Γιατί, που ξέρεις, ο διάβολος έχει πολλά ποδάρια. Άντε βρε κουραμπιέ, πού νομίζεις πως βρίσκεσαι, ακόμα στους Ζώναρς και μας παρασταίνεις τον ωραίο? Κύριε Δεκανέα, σαν να μην μας τα λες καλά σήμερα. Εσύ, Γιαννάκη, να κάνεις τη δουλειά σου. Να κοιτάς τα βιβλία σου και να μαζεύεις τα λουλουδάκια σου σαν αρσακιάδα. Μη πολύ ανακατεύεσαι με τους άντρες. Θηρίο έγινε ο Τζίκος. Μπαρούτι. Μα το σταυρό έτσι θα τον κάνω κάθε μέρα. Θα το βάλω έργο από αυτή τη στιγμή. Όση ώρα μου περισσεύει από την αλληλογραφία μου, αυτός θα την πληρώνει. Πού πας εσύ? Στεναχωρήθηκες μήπως με τις μπουρδες του Τζίκου? Βρε Βαλόπουλε, βρε Γιαννάκη. Εγώ σε έχω για έξυπνο άνθρωπο. Όχι, αδερφέ. Για δες, μωρέ. Για τον Τζίκο. Καλά σου λέει, δεν αξίζει τον κόπο. Ένα γράμμα έχω ακόμα. Περίμενε. Μια στιγμή να το τελειώσω, να πάμε στην καντίνα να σε κεράσω ένα ουζάκι. Εντάξει? Δε φοβάσαι μήπως σου ανοίξει την όρεξη? Δε βαριέσαι. Ο σιτιστής ήταν ένα γκαρσόνι στο Αβέροφ και με περιποιείται ο καημένος και εδώ όσο μπορεί. Όχ, άλλα πάλι. Τι είναι?
Τούτη εδώ της έκανε μεγάλη χαρά αυτό που της έγραφα στο τέλος. Και λοιπόν, μπορείτε να μου πείτε τι στο διάολο της έγραφα στο τέλος? Δεν το θυμάσαι? Αν θυμόμουν να τη γράφω στην κάθε μια. Και καλά, τούτη τέλος πάντων δεν κάνει μεγάλη ζημιά. Οι άλλοι προχτές που μου ζητούσε να τις γράψω λεπτομέρειες για το γνωστό ζήτημα. Ποιο γνωστό ζήτημα? Εδώ σε θέλονται. Ποιο γνωστό ζήτημα? Έχω σπάσει το ξερό μου και δεν μπορώ να το θυμηθώ. Πρέπει να κρατάς αντίγραφα. Δεν γίνεται αλλιώς. Άντε πάμε. Και μετά το συσίτιο θα κάτσω να τους απαντήσω. Όχου, είμαι κι αξίριστος. Και? Δεν είναι σωστό. Είναι η μόνη επαφή που έχω με κυρίες καθώς πρέπει και να είμαι αξίριστος. Όπως πάνε να φύγουν, από την είσοδο κατεβαίνει ο ανθιπολοχαγός Φανούδης. Δεν είναι εδώ ο Λοχίας? Όχι, κύριε Ανθιπολοχαγέ. Θα φάμε, κύριε Ανθιπολοχαγέ? Ναι, παιδιά, τώρα σε λίγο. Δόξα σοι ο Θεός. Πάμε για ουζάκι, λοιπόν. Εντάξει τα βιβλία. Μερικά ονόματα είναι απέραστα ακόμα και οι καταστάσεις. Για τις καταστάσεις δεν πειράζει. Κύριε Ανθιπολοχαγέ, την άλλη εβδομάδα έχω ανάγκη μια μικρή άδεια. Δεν είναι ώρα για αυτή τη συζήτηση, Καλαμπάτη. Με ζητήσατε, κύριε Ανθιπολοχαγέ? Ναι, ήθελα να δω για τα βιβλία. Τώρα που θα έρθει ο διοικητής, είναι λένε εξαιρετικά τυπικός και δεν θα ήθελα. Είναι λοιπόν ο Καλιγένης? Τον ξέρεις? Τον ξέρεις? Ναι, είναι της σχολής νομίζω. Κύριε Ανθιπολοχαγέ, έρχεται ο κύριος διοικητής με το αυτοκίνητο. Σόπα, στην ώρα μας θα φάμε. Κύριε Λοχεία, κύριε Λοχεία, κύριε Λοχεία, ήθελα... Μια και είμαστε μόνοι να σας πω κάτι. Τι συμβαίνει? Γιατί μου μιλήσατε χτες με αυτόν τον τρόπο? Βέβαια δεν λέω. Εδώ δεν ήρθαμε για να παίζω με χαρτιά, αλλά δεν πιστεύω να ήταν και κανένα έγκλημα. Άλλωστε δεν έπαιζα μόνο εγώ. Με συγχωρείτε που σας ενοχλώ για αυτό το ζήτημα, αλλά με στεναχώρησε πολύ όπως μου μιλήσατε χτες, μπροστά μάλιστα σε τόσους συναδέλφους μου. Άκουσε, Καλαμπάτη. Καλά θα κάνεις να μην ξαναπαίξεις χαρτιά. Γιατί, Κυρλοχεία? Γιατί είσαι χαρτοπαίχτης, γι' αυτό. Εγώ? Πώς μπορείτε να μου λέτε τέτοια πράγματα? Εγώ δεν είχα αγγίξει τράπουλα πριν έρθω εδώ. Δεν έχει σημασία. Έχεις ψυχή χαρτοπαίχτη και αυτός είναι ακριβώς ο κίνδυνος. Εσύ δεν παίζεις για να περάσεις την ώρα σου όπως οι άλλοι. Εσύ έχεις μέσα στο αίμα σου τη χαρτοπαιξία. Μέρες τώρα σε παρακολουθώ. Τα μάτια σου λάμπουν όταν τα χέρια σου χαϊδεύουν τα χαρτιά. Αν δεν σταματήσεις αμέσως, δεν θα σταματήσεις ποτέ. Και αύριο θα είσαι πατέρας, Καλαμπάτη. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο ανάξιος πατέρας θα είσαι, Καλαμπάτη. Κυρλοχεία, σε ευχαριστώ για αυτά που μου λες, μα δεν υπάρχει φόβος. Την ώρα μου περνάω κι εγώ, σαν τους άλλους. Και όταν δεν θα πρέπει να παίζω, είχα ένα φίλο, Καλαμπάτη. Ένα φίλο που είχε κι αυτός αρχίσει τη ζωή του με όνειρα. Στην αρχή στάθηκε τυχερός και είχε πολλές ελπίδες να τα πραγματοποιήσει. Μια μέρα η κακή του μοίρα τον έφερε σε κάποιο σπίτι. Την πρώτη φορά, άμυαλο παιδί, έπαιξε από ντροπή για να φανεί άντρας. Κέρδισε. Τη δεύτερη, επειδή ήλπισε πως θα ξανακερδίσει. Την τρίτη, για να βγάλει όσα έχασε την προηγούμενη φορά. Όταν άρχισε να παίρνει τον κατήφορο, τίποτα δεν μπορούσε να το συγκρατήσει πια. Χρεώθηκε, πούλησε ό,τι μπορούσε να πουλήσει. Και μια νύχτα, μη βρίσκοντας άλλη διέξοδο, έκλεψε. Εκείνη τη στιγμή σκεφτόταν ότι το κάνει για να λυτρωθεί και ορκιζόταν στον εαυτό του να μην ξαναπαίξει ποτέ του πια. Τον κατάλαβαν δυστυχώς. Έγινε σκάνδαλο. Δεν είχε πια το δικαίωμα να εξακολουθήσει τις σπουδές του. Ένας φίλος του, ο καλύτερός του, τον κατήγγειλε. Ήταν υποχρεωμένος να το κάνει. Τον έδιωξαν. Βρέθηκε αναγκασμένος να παγκεστρωθεί από όλα του τα ωραία όνειρα. Ο πατέρας του πέθανε από ντροπή. Η μητέρα του έμεινε μισός άνθρωπος και έσβησε και εκείνη σιγά σιγά. Και αυτός έγινε ένας ταπεινός υπαλληλάκος κάπου, που δεν χρειαζόταν να έχει ούτε όνειρα, ούτε προσωπικότητα, ούτε καν λευκό παρελθόν. Μην ξαναπαίξεις, Καλαμπάτη. Εσύ κινδυνεύεις περισσότερο από εκείνον. Μην ξαναπαίξεις. Αλλιώς, χώρισε τη γυναίκα σου μια ώρα αρχίτερα και σκότωσε το παιδί σου πριν γεννηθεί. Φεύγει απότομα δεξιά. Ο Λιάκος μένει να τον κοιτάζει άφωνος, σκεπτικός, με κάποια φρίκη. Ύστερα γυρίζει αργά να φύγει, σταματάει όμως, γιατί εκείνη τη στιγμή αρχίζουν να κατεβαίνουν από τη σκάλα της εισόδου ο Λοχαγός Καλιγένης, ο Ανθιπολοχαγός, και πίσω τους ο Γιαννάκης, ο Τζίκος και ο Μπαρδάκος, που κρατάει πάντα την καραβάνα. Ο Λοχαγός ανταποδίδει το χαιρετισμό του Λιάκου. Είναι συμπαθητικός, αλλά το ύφος του είναι αυστηρό και πολύ στρατιωτικό. Βαστάει μια ψηλή βίτσα με την οποία παίζει, χτυπώντας την πότα του. Εδώ, κύριε Δικητά, έχουμε το προσωρινό γραφείο του Λόχου. Αν θέλετε να ρίξετε μια ματιά. Αργότερα. Πρώτα θέλω να γνωρίσω καλά τους άντρες τους ίδιους. Από ποιες κλάσεις έχουμε εδώ? 34 και 35. Μα... και ο Μπαρδάκος του 34 είναι.
Επιτρέπετε, κύριε Δικητά. Τι είναι? Του 24 είμαι. Καλά, και πώς γίνεται? Ο Μακαρίτης ο πατέρας μου τα φταίει όλα. Στην αρχή δεν με είχε δηλώσει καθόλου. Ύστερα σκέφτηκε και είπε: όσο αργότερα πάει το παιδί φαντάρος, τόσο το καλύτερο. Και με δήλωσε 10 χρόνια νεότερο. Τώρα λοιπόν κι εγώ πληρώνω τις ιδέες του συγχωρεμένου. Καλά, αυτά δεν ενδιαφέρουν τον κύριο Δικητή. Επειδή το έφερε η κουβέντα δηλαδή. Δεν έχει γίνει ακόμα συσίτιο, κύριε Ανθυπολοχαγέ. Τι ώρα συνήθως τρώνε οι άνδρες? Στις 12:30, αλλά σήμερα. Όχι, όχι, να φάνε αμέσως. Εγώ ό,τι θέλω να δω θα το δω αργότερα. Εντάξει. 19. Διατάξτε. Πες να σημάνω συσίτιο. Μάλιστα. Θέλετε να πάτε εντωμεταξύ στην καντίνα? Ας φάνε οι άνδρες πρώτα. Δεν πρέπει να τους δίνουμε ευκαιρία να παραπονιούνται. Μα δεν παραπονιέται κανένας, κύριε Δικητά. Εδώ το μόνο παράπονο που έχουν είναι ότι τους κρατάμε και μουχλιάζουν. Και αυτό το παράπονο δεν θα το έχουν για πολύ καιρό. Νομίζετε? Αύριο ή μεθαύριο θα ανέβει ο σωματάρχης στα οχυρά. Θέλει να μιλήσει στους άντρες. Φυσικά θα ειδοποιηθούν για την ώρα. Έχετε το πάντως υπόψη σας. Μάλιστα, κύριε Δικητά. Θα παραστείτε στη διανομή του συσιτίου? Γιατί όχι. Ετοιμάζεται να ξεκινήσει. Από δεξιά μπαίνει ο Γεωργίου. Ο Καλιγέννης έχει γυρίσει την πλάτη του προς τα εκεί και δεν τον βλέπει. Τον βλέπει ο Ανθίπολοχαγός. Πού ήσουν, Λοχεία? Ο Λοχείας Γεωργίου. Πολύτιμος βοηθός, οφείλω να ομολογήσω. Κύριε Ανθυπολοχαγέ, θέλετε να φροντίσετε προσωπικώς για το συσίτιο? Και μόλις συγκεντρωθούν οι άντρες, με ειδοποιείτε. Μα φυσικά, όπως διατάξετε. Χαιρετάει και φεύγει από την είσοδο με ελάχιστη απορία. Ο Καλιγέννης μένει να κοιτάζει προς την έξοδο με την πλάτη προς το Γεωργίου. Ύστερα γυρίζει αργά, ώστε να γίνει κάποια παύση. Πώς γίνεται να είσαι εσύ εδώ? Με στείλανε χωρίς να μου κάνουν την τιμή να με ρωτήσουν. Είσαι Λοχείας? Όταν με έκαναν δεν ζήτησαν πληροφορίες για το παρελθόν μου, ούτε καν με ρώτησαν αν τα όνειρά μου ξεπερνούσαν κάποτε αυτό το βαθμό. Άλλωστε, δεν συνέβη και τίποτα που να αναγκάσει τον αρχηγό της τάξεώς μου να με καταγγείλει. Τι θέλεις να πεις? Τίποτα. Θυμάμαι μόνο με περηφάνεια ότι κάποτε είχα φίλους που είχαν τέλεια επίγνωση του καθήκοντος. Είναι ειρωνικός ο τόνος σου, Λοχεία, ή κάνω λάθος? Πώς θα τολμούσε ένας άνθρωπος σαν και εμένα να ειρωνευτεί έναν τίμιο αξιωματικό, όταν μάλιστα. Βέβαια καταλαβαίνω ότι αυτή η συνάντηση είναι κάπως δυσάρεστη, αλλά πίστεψέ με, όχι μονάχα για σένα. Θα φροντίσω να αποσπαστεί. Αν δεν πρόκειται να απομακρυνθώ από τη γραμμή των οχυρών, δεν έχω καμιά αντίρρηση. Αλλιώς, μάλλον θα έχω. Έχετε να διατάξετε τίποτα άλλο, κύριε Δικητά? Όχι.